Στις 2 Μαΐου 1919, 15 Μαΐου με το νέο ημερολόγιο, η Σμύρνη δεν κοιμήθηκε. Δεν κοιμήθηκαν οι 150.000 Έλληνες που ήξεραν τι θα γινόταν το πρωί. Άνθρωποι που είχαν μεγαλώσει με μια ελπίδα που τους την είχαν μεταδώσει οι γονείς τους και οι γονείς των γονιών τους, ότι κάποια μέρα η Σμύρνη, η πόλη του Ομήρου, η πόλη τους, θα επέστρεφε στον ελληνικό κόσμο. Δεν κοιμήθηκαν οι Τούρκοι κάτοικοι που είχαν αντιληφθεί τι πλησίαζε. Και δεν κοιμήθηκαν οι στρατιώτες στα ελληνικά πλοία που ναυλοχούσαν στο λιμάνι περιμένοντας την αυγή. Η ημέρα αυτή έχει γραφεί στη συλλογική μνήμη ως ημέρα θριάμβου, ως η στιγμή της επιστροφής του ελληνισμού στην Ιωνική γη. Και σε κάποιο επίπεδο ήταν ακριβώς αυτό. Εκείνο το πρωί φαινόταν ότι η μέρα αυτή είχε επιτέλους έρθει. Αλλά η ιστορία έχει υποχρέωση να εξετάσει τι ακριβώς συνέβη και γιατί αυτή η μέρα ελπίδας έγινε ο καταλύτης για τη μεγαλύτερη καταστροφή που γνώρισε ο ελληνισμός στους νεότερους χρόνους. Γιατί η Δευτέρα Μαΐου 1919 δεν ήταν μόνο η αρχή ενός ονείρου. Ήταν και η αρχή της πορείας που θα κατέληγε 3 χρόνια αργότερα στη μεγάλη καταστροφή. Για να καταλάβει κανείς τι συνέβη στις 2 Μαΐου 1919, πρέπει να γυρίσει πίσω 2 εβδομάδες στο Παρίσι. Η συνδιάσκεψη ειρήνης βρισκόταν σε πλήρη εξέλιξη από τον Ιανουάριο του 1919. 27 κύρια κράτη είχαν στείλει αντιπροσωπείες, αλλά στην ουσία οι αποφάσεις λαμβάνονταν από 4 άνδρες. Τον Βρετανό πρωθυπουργό Λόιντ Τζόρτζ, τον Γάλλο Κλεμανσό, τον Αμερικανό πρόεδρο Βίλσον και τον Ιταλό πρωθυπουργό Βιτόριο Ορλάντο. Ανάμεσά τους, με εξαιρετική παρουσία, κινούνταν ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Η εντύπωση που άφηνε ο Βενιζέλος στους ηγέτες της Αντάντ ήταν ασυνήθιστη. Ο Βίλσον τον χαρακτήρισε ως τον πιο σημαντικό άνθρωπο που είχε γνωρίσει. Ο Λόιντ Τζόρτζ τον αποκάλεσε τον μεγαλύτερο πολιτικό άνδρα της Ελλάδας από την εποχή του Περικλή. Ο Βενιζέλος παρουσίασε τεκμηριωμένα στατιστικά στοιχεία βασισμένα στην επιστημονική έρευνα του καθηγητή Γεώργιου Σωτηριάδη που απέδειχναν αδιαμφισβήτητα ότι οι Έλληνες αποτελούσαν πλειοψηφία στο βιλάιτι της Σμύρνης. Αυτό δεν ήταν πολιτική επιχειρηματολογία, ήταν δημογραφική και ιστορική πραγματικότητα αιώνων, αλλά η γεωπολιτική δεν υπακούει πάντα στην ιστορική δικαιοσύνη. Η Ιταλία είχε ανταγωνιστικές διεκδικήσεις, βασισμένες σε μυστικές συμφωνίες του Μεγάλου Πολέμου, τη Συνθήκη του Λονδίνου του 1915 και τη Συμφωνία του Αγίου Ιωάννη της Μοριένης του 1917. Ιταλικά στρατεύματα αποβιβάζονταν ήδη κοντά στην Ατάλεια. Ο κίνδυνος της Ιταλικής κατοχής της Σμύρνης ήταν άμεσος. Στις 24 Απριλίου 1919, ο Ορλάντο αποχώρησε από τη συνδιάσκεψη και επέστρεψε στη Ρώμη διαμαρτυρώμενος δημόσια για την αντιμετώπιση των Ιταλικών αιτημάτων. Ο Λόιντ Τζόρτζ έθεσε στους υπόλοιπους 3 μεγάλους μια απλή πρόταση. Αν δεν αποβιβαστούν πρώτοι οι Έλληνες στη Σμύρνη, θα αποβιβαστούν πρώτοι οι Ιταλοί. Και τότε η ισορροπία στην Ανατολική Μεσόγειο θα ήταν τελείως διαφορετική. Ο Λόιντ Τζόρτζ, ο Βίλσον και ο Κλεμανσό αποφάσισαν η Ελλάδα θα αποβίβαζε στρατό στη Σμύρνη πριν οι Ιταλοί προλάβουν να κινηθούν. Η απόφαση πάρθηκε σε λίγες μέρες με τη στρατηγική βιασύνη
που χαρακτηρίζει τις μεγάλες δυνάμεις όταν τα συμφέροντά τους συγκλίνουν. Χωρίς σαφή νομική βάση, η αποβίβαση θα γινόταν σε οθωμανικό έδαφος με επίκληση του άρθρου 7 της ανακοχής του Μούδρου, που επέτρεπε στους συμμάχους να καταλαμβάνουν στρατηγικά σημεία σε περίπτωση απειλής για την τάξη. Ο Βενιζέλος ρωτήθηκε αν η Ελλάδα ήταν έτοιμη. Η απάντησή του ήταν «Είμεθα έτοιμοι». Η πρώτη ελληνική μεραρχία πεζικού βρισκόταν στη Θεσσαλονίκη από το Δεκέμβριο του 1918. Επέστρεψε νικηφόρα από τα μακεδονικά μέτωπα. Τώρα της δόθηκε νέα αποστολή. 2 υπεροκεάνια και 12 επιβατικά πλοία, απόπλους από την Ελευθερούπολη Καβάλας. Στα καταστρώματα ήταν στρατιώτες που πολέμησαν στο μακεδονικό μέτωπο, στην Κριμαία, στα Βαλκάνια. Τώρα κατευθύνονταν νότια, προς μια πόλη που δεν είχαν δει ποτέ, με εντολές που δεν ήταν αρκετά σαφείς για μια αποστολή που η ιστορία δεν είχε αποφασίσει ακόμα πώς θα τελείωνε. Ο Βρετανός ναύαρχος Κάλθορπ έλαβε οδηγίες συνοδείας των ελληνικών πλοίων. Τα πλοία ήταν ήδη στη θάλασσα. Αυτό που δεν υπολόγισαν οι μεγάλες δυνάμεις ή δεν τους ένοιαζε να υπολογίσουν ήταν τι θα γινόταν αν αποσύρονταν αργότερα. Και αυτό ακριβώς θα συνέβαινε 3 χρόνια αργότερα. Η Σμύρνη του 1919 ήταν μια από τις πιο ζωντανές πόλεις στον κόσμο. Από τους περίπου 300.000 κατοίκους της, οι 150.000 ήταν Έλληνες. Η ελληνική παρουσία δεν ήταν νέα. Ήταν αιώνων, χιλιετιών. Η αρχαιότητα αναφέρει τη Σμύρνη ανάμεσα στις πόλεις που διεκδικούσαν την καταγωγή του Ομήρου. Το Βυζάντιο άφησε εδώ βαθύ αποτύπωμα. Και όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία ανέπτυξε το εμπόριό της, ήταν κατά κύριο λόγο Έλληνες που έκτισαν την οικονομική δύναμη της πόλης, τα σχολεία, τα νοσοκομεία, τις εκκλησίες, τον πολιτισμό. Η Σμύρνη δεν ήταν τυχαία πόλη για τον ελληνισμό. Ήταν η καρδιά της Ιωνίας, ο τόπος που η ελληνική παρουσία δεν χρειαζόταν να αποδειχθεί. Απλώς υπήρχε. Ο Μητροπολίτης Σμύρνης Χρυσόστομος Καλαφάτης ήταν η κεντρική μορφή της κοινότητας. Άνδρας με βαθύ αίσθημα ιστορικής αποστολής που γνώριζε τι σήμαινε να είσαι Έλληνας στη Σμύρνη. Τόσο το βάρος της ευθύνης, όσο και τον κίνδυνο που ελόχευε πάντα στο περιθώριο. Τα νέα της επικείμενης αποβίβασης δεν ήταν μυστικό. Η ελληνική κοινότητα ήταν σε κατάσταση ανυπόμονης προσδοκίας. Τα σπίτια στολίστηκαν με σημαίες. Οι εκκλησίες άνοιξαν νωρίς. Τα μαγαζιά έκλεισαν, όχι από φόβο, αλλά από γιορτή. Αυτοί οι άνθρωποι δεν γιόρταζαν κατάκτηση ξένης γης. Γιόρταζαν επιστροφή στη δική τους. Η πραγματικότητα είναι η εξής. Για τους Σμυρνιούς η αποβίβαση των ελληνικών στρατευμάτων δεν ήταν αφηρημένη γεωπολιτική. Ήταν βαθιά σπλαχνική ανακούφιση. Ήταν η υπόσχεση ότι αυτές οι δεκαετίες του τρόμου, οι εξορίες, οι δολοφονίες, η ανασφάλεια τελείωναν επιτέλους. Ότι κάποιος ερχόταν. Αυτή η ελπίδα ήταν απολύτως πραγματική. Και αυτό καθιστά ό,τι ακολούθησε τα επόμενα 3 χρόνια ακόμα πιο τραγικό. Τα ελληνικά πλοία έφτασαν στα ανοιχτά της Σμύρνης τη νύχτα της 1ης προς Δευτέρα Μαΐου 1919. Οι στρατιώτες γνώριζαν τι θα γινόταν το πρωί. Αλλά γνώριζε και η πόλη. Πώς είναι δυνατόν μια τέτοια κλίμακα στρατιωτική επιχείρηση να παραμείνει μυστική σε μια πόλη με 150.000 Έλληνες? Δεν ήταν δυνατόν και δεν παρέμεινε. Τι αλυσμόνητη πρωτομαγιά ήταν αυτή. Λίγο πριν το μεσημέρι, ο ναύαρχος Κάλθορπ ενημερώνει το βαλί της Σμύρνης ότι οι σύμμαχοι αποφάσισαν να αποβιβάσουν αγήματα
και ελληνικά στρατεύματα ώστε να προστατεύσουν τον πληθυσμό από επικίνδυνα και αδιάλακτα στοιχεία. Στις 4 το απόγευμα, στο συνοδικό της Μητρόπολης, στον περίβολο της Αγίας Φωτεινής, βρίσκονται συγκεντρωμένοι ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος, οι δημογέροντες και χιλιάδες κόσμου. Εκεί φτάνει ο κυβερνήτης του Αβέροφ, Πλοίαρχος Μαυρουδής, βγάζει ένα χαρτί από τη τσέπη του και διαβάζει το τηλεγράφημα του Ελευθέριου Βενιζέλου. Το πλήρωμα του χρόνου ήλθεν. Η Ελλάς εκλήθη υπό του Συνεδρίου Ειρήνης να καταλάβει την Σμύρνην ή να ασφαλίσει την τάξην. Με δυσκολία διαβάζεται ολόκληρο το τηλεγράφημα. Εκείνη τη νύχτα χιλιάδες Έλληνες της Σμύρνης δεν κοιμήθηκαν. Έβγαλαν από τις κρυψώνες τους τις ελληνικές σημαίες που φύλαγαν για χρόνια, κάποιοι για δεκαετίες. Φόρεσαν τα γιορτινά τους ρούχα και κατέβηκαν στην παραλία να περιμένουν. Στην άλλη πλευρά της πόλης η τουρκική κοινότητα αντιλαμβανόταν επίσης τι ερχόταν. Τακτικά οθωμανικά στρατεύματα παρέμεναν στους στρατώνες, η παρουσία τους εκεί ήταν θεωρητικά υπό συμμαχικό έλεγχο. Αλλά ένοπλοι αντάρτες, τσέτες, κινούνταν ελεύθερα στις συνοικίες. Την ίδια ώρα, στις ποινικές φυλακές που βρίσκονταν πίσω από το κονάκι, το διοικητήριο δηλαδή, ο Ιταλός ταγματάρχης Κοροσίνη δίνει διαταγή να ανοίξουν οι πόρτες και να βγουν ελεύθεροι όλοι οι Τούρκοι εγκληματίες που βρίσκονταν έγκλειστοι. Οι τελευταίοι, μόλις βγήκαν, οπλίστηκαν με μαχαίρια. Στο λιμάνι πάλι, οι Τούρκοι βαρκάριδες, έπειτα από παροτρύνσεις των Ιταλών, έμειναν στις βάρκες τους οπλισμένοι. Στους τουρκικούς στρατώνες βρίσκονταν 3.000 περίπου οπλίτες, πεζικό και ιππικό, που μαζί με τις φρουρές του διοικητηρίου και 500 χωροφύλακες, γνωστούς τζανταρμάδες, έφταναν τους 4.000 οπλισμένους άνδρες. Αυτή η ανισορροπία θα αποδεικνυόταν μοιραία. Αλλά και οι πιο μακρόσυρτες νύχτες αναμονής κάποτε τελειώνουν. Ξημέρωμα 2 Μαΐου 1919. Στις 4:50 το πρωί, ο πλοίαρχος Μαυρουδής δίνει διαταγή να αποβιβαστούν ισχυρά αγήματα στην Μπούντα και στην Προκυμαία, το γνωστό ΚΕ, για να προετοιμάσουν τη γρήγορη αποβίβαση του στρατού. Στην Μπούντα, τα μεγάλα μεταγωγικά μπορούσαν να πλευρίσουν, όχι όμως και στην Προκυμαία, που αναλαμβάνουν μαούνες τη μεταφορά των στρατιωτών. Στις 8 το πρωί της Δευτέρας Μαΐου αρχίζει η αποβίβαση. Το 1.38 τάγμα Ευζώνων ήταν το πρώτο τμήμα που πάτησε την Ιωνική γη. Η όλη αποβίβαση διεξαγόταν υπό την εποπτεία του Βρετανού αντινάβαρχου Κάλθορπ, αρχιναβάρχου των συμμαχικών δυνάμεων στην περιοχή. Το σημείο απόβασης ήταν η Προκυμαία, μπροστά στο κτίριο της Λέσχης των Κυνηγών, στο ίδιο το κέντρο της ελληνικής εμπορικής και κοινωνικής ζωής της Σμύρνης. Το 338 τάγμα Ευζώνων όμως βρισκόταν στο μεταγωγικό Ατρόμητος και έπρεπε να αποβιβαστεί στην Καραντίνα για να κυκλώσει το διοικητήριο και την τουρκική συνοικία. Ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος ήταν ήδη εκεί, με πλήρη αρχιερατική στολή. Ευλόγησε τα πρώτα στρατεύματα καθώς αποβιβάζονταν. Δίπλα του ένα ανθρώπινο τείχος από Έλληνες της Σμύρνης, που είχαν συγκεντρωθεί από τα χαράματα, ανάμεσά τους και η μεγάλη ηθοποιός Κιβέλη με όλο τον θειασό της. Χιλιάδες Σμυρνοί είχαν κατακλείσει την αποβάθρα. Κλαίγανε, αγκάλιαζαν τους στρατιώτες, τους πετούσαν λουλούδια, ψέλνανε τον εθνικό ύμνο, οι τσολιάδες να στείνουν αυτοσχέδιους χορούς, οι κοδωνοκρουσίες από τις ελληνικές εκκλησίες να ηχούν ταυτόχρονα. Η Σμύρνη πανηγύριζε. Το 238 τάγμα Ευζώνων με τον ταγματάρχη Τζαβέλα, με τα όπλα αναρτημένα και στεφανωμένα λουλούδια από τις γυναίκες, σχηματίζει τετράδες και ξεκινά.
Ένας λεβέντης εύζωνας κρατά ψηλά τη σημαία. Το παραλήρημα του λαού συνεχίζεται. Κύματα κόσμου που έχουν γίνει μια μάζα με τους φαντάρους προχωρούν μαζί τους, ζητοκραυγάζοντας και τραγουδώντας. Ξένοι αξιωματικοί από τα πολεμικά που παρακολουθούσαν τη σκηνή κατέγραψαν στις αναφορές τους ότι δεν είχαν ξαναδεί ποτέ τέτοια αυθόρμητη λαϊκή συγκίνηση. Ο αντινάβαρχος Κάλθορπ έγραψε ότι ο ενθουσιασμός ήταν πέρα από κάθε περιγραφή. Αυτός ο ενθουσιασμός δεν ήταν σκηνοθετημένος. Τα αρχεία, ακόμα και τα συμμαχικά, το επιβεβαιώνουν. Ήταν η φυσική έκρηξη μιας κοινότητας που περίμενε αυτή τη στιγμή για γενιές ολόκληρες. Υπήρχαν εκεί άνθρωποι που θυμούνταν τον τελευταίο φόβο, τα τελευταία χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας, με τις εκτοπίσεις, τα τάγματα εργασίας, τους θανάτους. Για αυτούς, τα ελληνικά πλοία στο λιμάνι δεν ήταν απλώς στρατός. Ήταν η απάντηση. Ήταν η ώρα ενός ονείρου 3.000 χρόνων που φαινόταν να υλοποιείται. Ενώ το λιμάνι πανηγύριζε, η στρατιωτική αποστολή δεν ολοκληρωνόταν στην αποβάθρα. Τα τμήματα έπρεπε να κινηθούν στην πόλη, να καταλάβουν τους στρατώνες, να αφοπλίσουν τις Οθωμανικές δυνάμεις, αλλά στα παράπλευρα σοκάκια, στα τζαμιά, στα τουρκικά καφενεία, μια άλλη Σμύρνη παρακολουθούσε σιωπηλά. Και σε εκείνη τη σιωπή κρυβόταν κάτι που δεν είχε υπολογιστεί. Και εκεί αρχίζει το δεύτερο μέρος της ημέρας. Ο Σμυρνιός Αριστομένης Λιάτης, που είχε οριστεί σαν οδηγός, προειδοποιεί το συνταγματάρχη Σταυριανόπουλο και το 238 τάγμα που κατευθύνεται προς το διοικητήριο πως οι Τούρκοι θα χτυπήσουν. Καλό θα είναι τα τμήματα να αποφύγουν να περάσουν από το διοικητήριο και τους τουρκικούς στρατώνες. Εκείνος απαντάει με ένα καλός, χωρίς να δώσει περισσότερη σημασία. Ενημερώνει και τον ταγματάρχη Τζαβέλα, χωρίς όμως και αυτός να δώσει την απαιτούμενη σημασία. Η εμπροστοφυλακή του τάγματος φτάνει στην πλατεία του διοικητηρίου. Περνάει μπροστά του και μόλις στρίβει το δρόμο για να πάει προς την καραντίνα, χτυπιέται από 5 σημεία. Από το διοικητήριο, ένα χάνι, από σπίτια της τουρκικής συνοικίας, από τις φυλακές και το αρχηγείο της χωροφυλακής. 5 σημεία πυρός, ταυτόχρονα. Αυτό δεν ήταν αυθόρμητη αντίδραση ενός ανθρώπου. Αυτό ήταν συντονισμένη ενέδρα. Και μέσα στο χάος που ακολούθησε, κάτι ακόμα πιο ύπουλο που ήδη είχε τεθεί σε εφαρμογή. Ανάμεσα στους πλήθους είχαν ανακατωθεί, χωρίς να φορούν φέσια, οι Τούρκοι ποινικοί κατάδικοι που είχε αφήσει τη νύχτα ο Ιταλός ταγματάρχης Κοροσίνη. Χτυπούσαν με τα μαχαίρια τους ύπουλα το άοπλο πλήθος. Ο Ιταλός ταγματάρχης Κοροσίνη, το πρόσωπο που άνοιξε τις πόρτες των φυλακών της Σμύρνης τη νύχτα πριν την αποβίβαση. Τυχαίο, θα επανέλθουμε σε αυτό. Πρώτα όμως ας ακολουθήσουμε το σημεοφόρο. Ο σημεοφόρος του 238 και ένας ακόμα εύζωνας πέφτουν κάτω θανάσιμα πληγωμένοι, καθώς και αρκετοί πολίτες. Σε μια μόνο στιγμή η χαρά γίνεται αγωνία. Οι τσολιάδες ακροβολίζονται και απαντούν στα πυρά. Ο κόσμος σπρώχνεται, αναστρέφει, πυροβολείται τώρα από τις τουρκικές βάρκες και μερικά κτίρια πάνω στην Προκυμαία. Λίγα τετράγωνα από την Προκυμαία, στο νοσοκομείο του Αγίου Χαραλάμπους, το γρεκικό νοσοκομείο, ο Σμυρνιός Δημήτρης Φωτιάδης καταγράφει: «Κατά τις 12 βλέπαμε 4 στρατιώτες να κουβαλάνε ένα τραυματία στο φορείο. Τρέξαμε εκεί. Μια σφαίρα τον είχε βρει στο πάνω μέρος του κρανίου. Δεν προλάβαμε να τον πάμε στο θάλαμο. Ξεψύχησε. Ήταν ο σημεοφόρος. Από εκείνη την ώρα κουβαλούσαν συνεχώς πληγωμένους στρατιώτες και πολίτες. Ο σημεοφόρος, ο άνθρωπος που κρατούσε την ελληνική σημαία
στην πρώτη γραμμή της αποβίβασης. Νεκρός στο νοσοκομείο μέσα σε λίγες ώρες από την αποβίβαση. Αλλά η μέρα δεν είχε τελειώσει. Καθώς ο χρόνος περνούσε, κάτι άλλαξε μέσα στο νοσοκομείο του Αγίου Χαραλάμπους. Ύστερα, οι πληγωμένοι και οι σκοτωμένοι που έφερναν δεν ήταν πια Έλληνες, μα Τούρκοι. 4 Ιταλοί ναύτες κουβαλούσαν πάνω σε ένα φορείο έναν Τούρκο αντισυνταγματάρχη με 2 τραύματα στο θώρακα. Ένας από τους Τούρκους τραυματίες, μέσα στον πόνο του, ανασήκωσε το κεφάλι και είπε για τους Ιταλούς: «Τι τους αφήνετε να έρθουν εδώ? Αυτοί μας έβαλαν να σας χτυπήσουμε». Στο στρατηγείο της μεραρχίας, στο αντιτορπιλικό Λέον, ακούνε τους πυροβολισμούς και νομίζουν πως ρίχνουν μπαταριές στον αέρα οι τσολιάδες μας που πανηγυρίζουν. Σε λίγο μαθαίνουν τη θλιβερή αλήθεια. Στέλνουν σε βοήθεια το 4ο Σύνταγμα Πεζικού και σε λίγο οι εχθρικές εστίες αντίστασης εξουδετερώνονται. Συλλαμβάνουν τον Βαλί Ιτζέτ Μπέι, το στρατιωτικό διοικητή Ναντήρ Πασά, 2 ακόμα στρατηγούς, 28 ανώτερους αξιωματικούς και 540 οπλίτες και τζανταρμάδες. Τους μεταφέρουν προσωρινά στο υπεροκειάνιο Πατρίς. Περισσότεροι από 2.000 Τούρκοι στρατιώτες όμως κατορθώνουν να φύγουν προς την καραντίνα που από λάθος δεν είχαν αποβιβαστεί οι ελληνικές δυνάμεις. Κατά την καταδίωξή τους στις τουρκικές συνοικίες και κατά τη μεταφορά των Τούρκων αιχμαλώτων έγιναν και επεισόδια αντεκδίκησης. Οι Ιταλοί είχαν πετύχει αυτό που ήθελαν. Πάνω στα συμμαχικά πλοία εμφανίζεται ο Ιταλός ναύαρχος να ζητά να σταματήσει η σφαγή, προτείνοντας να αποβιβαστούν Ιταλικά στρατεύματα στη Σμύρνη. Κατόρθωσαν και κάτι ακόμα. Απανωτά τηλεγραφήματα άρχισαν να φτάνουν στις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες, κυρίως από Λεβαντίνους της Σμύρνης. Το περιεχόμενό τους ήταν σχεδόν πανομοιότυπο. Τρομερή σφαγή αθώων Τούρκων από τον ελληνικό στρατό. Η Διασημαχική Επιτροπή Έρευνας, που συγκροτήθηκε τον Ιούνιο του 1919, κατέγραψε εκατοντάδες νεκρούς από τις πρώτες μέρες της αποβίβασης. Οι εκτιμήσεις διαφέρουν. Ελληνικές πηγές δίνουν χαμηλότερους αριθμούς, τουρκικές πηγές υψηλότερους. Η Επιτροπή, της οποίας τα μέλη ήταν Βρετανοί, Γάλλοι και Ιταλοί, κατέληξε ότι υπήρχαν σοβαρές αταξίες εκ μέρους ελληνικών στρατευμάτων και ενόπλων αμάχων. Σε κάθε ιστορικό γεγονός υπάρχουν αριθμοί. Αλλά οι αριθμοί δεν θυμούνται. Τα ονόματα θυμούνται. Βασίλειος Τσακύρογλου, σημεοφόρος. Ο πρώτος Έλληνας στρατιώτης που σκοτώθηκε στη Σμύρνη. Ο νέος που έφερε τη σημαία στην Ιωνική γη και πλήρωσε με τη ζωή του αυτή την πράξη. Γεώργιος Παπακώστας, στρατιώτης. Σπυρίδων Πανταζής, στρατιώτης. 2 ακόμα ονόματα που εκείνη την πρώτη ημέρα δεν έγιναν σύμβολα, αλλά ανήκουν εξίσου στην ιστορία. Και απέναντι ένα άλλο όνομα, Χασάν Ταξίν, δημοσιογράφος. Στην τουρκική αφήγηση, ο Χασάν Ταξίν είναι ο άνδρας που έριξε τον πρώτο πυροβολισμό εκείνης της ημέρας. Όχι από επίθεση, αλλά από αντίσταση. Αλλά η πραγματικότητα είναι η εξής. Η τουρκική εθνικιστική προπαγάνδα χρησιμοποίησε αυτά τα γεγονότα επιλεκτικά, στρατηγικά επί δεκαετίας. 3 χρόνια αργότερα, το Σεπτέμβριο του 1922, η Σμύρνη θα καιγόταν. Οι 150.000 Έλληνες που είχαν ζητοκραυγάσει στην αποβίβαση και οι Αρμένοι και άλλοι θα βρίσκονταν παγιδευμένοι στην προκυμαία ανάμεσα στη φωτιά και στο θάνατο. Τα συμμαχικά πολεμικά πλοία θα ήταν εκεί, θα έβλεπαν και δεν θα επενέβαιναν. Αυτή η εγκατάλειψη δεν ήταν τυχαία. Οι ίδιες μεγάλες δυνάμεις που είχαν δώσει εντολή για την αποβίβαση του 1919 άλλαξαν θέση. Τα συμφέροντά τους άλλαξαν και ο ελληνισμός της Μικράς Ασίας πλήρωσε το τίμημα.
Η μεγάλη καταστροφή δεν ήταν μοιραία. Ήταν το αποτέλεσμα αποφάσεων των μεγάλων δυνάμεων που εγκατέλειψαν, του τουρκικού εθνικισμού που επέλεξε την εξόντωση και μια σειράς λαθών που ξεκίνησαν πολύ πριν τη Δευτέρα Μαΐου 1919. Ανάμεσα στους πρόσφυγες εκείνων των ημερών υπήρχαν και εγγόνια αυτών που είχαν χαρεί στην αποβίβαση. Άνθρωποι που είχαν πιστέψει, που είχαν δει στα ελληνικά πλοία μια απάντηση σε αιώνες. Η ιστορία δεν αρνείται αυτή την πίστη. Την τιμά και ταυτόχρονα καταγράφει ψυχρά αυτό που ακολούθησε. Ότι ο κόσμος που υπήρχε εκεί για 3.000 χρόνια εξαφανίστηκε μέσα σε 3. Στις 2 Μαΐου 1919 η Σμύρνη δεν κοιμήθηκε. Και εκείνοι που ήταν εκεί εκείνο το πρωί, που είδαν τα πλοία, που έκλαψαν, που ζητοκράβγασαν, δεν ξέχασαν ποτέ τι ένιωσαν. Ούτε αυτό που ήρθε μετά. Εμείς έχουμε υποχρέωση να θυμόμαστε και τα δύο.